Αγαπητοί φίλοι και φίλες, η εκπομπή μας «Καλυθέα μου, η ιστορία σου» είναι και πάλι κοντά σας. Βρισκόμαστε στο 5ο Λύκειο Καλυθέας. Τη Δευτέρα, 24 Οκτωβρίου 2022, στις 6 το απόγευμα, πραγματοποιήθηκε μια εσπερίδα από το 5ο Λύκειο Καλυθέας με υπεύθυνη καθηγήτρια την κυρία Κολυνιάτου, σε συνεργασία με το Κέντρο Πρόληψης των Εξαρτήσεων και Προαγωγής της Ψυχοκοινωνικής Υγείας «Σταθμός». Ομιλήτρια σε αυτή την εσπερίδα ήταν η επιστημονική υπεύθυνη του Κέντρου Πρόληψης Σταθμός, κυρία Καλλιόπη Μουλά. Το θέμα της εσπερίδας ήταν τα αναπτυξιακά χαρακτηριστικά του εφήβου και η συμπεριφορά του. Σε αυτή την εσπερίδα παρευρέθησαν πάρα πολλοί γονείς και καθώς επίσης και ο δήμαρχος της πόλης μας, κύριος Δημήτρης Κάρναβος. Στο επόμενο βίντεο που θα ακολουθήσει θα δείτε κάποια στιγμιότυπα από το τι συνέβη το απόγευμα της Δευτέρας 22 Οκτωβρίου. Απολαύστε το. Του 5ου Λυκείου Καλυθέας. 2 χρόνια δεν τα καταφέραμε να είμαστε πολύ κοντά. Είπαμε λοιπόν φέτος να κάνουμε επανεκκίνηση, γιατί μας έχετε λείψει και από ό,τι βλέπαμε και πέρυσι, σας είχαμε λείψει και εσάς. Θέλατε εκεί ζωντανά να τα πούμε. Άρα λοιπόν είναι μια καλή ευκαιρία να βρισκόμαστε, όχι μόνο για να ρωτήσετε για την επίδοση των παιδιών σας, αλλά να μπορούμε να παρακολουθήσουμε κάποιες έτσι επικοινωνικές συναντήσεις ή κάτι προσυσταγωγικό. Ήδη κάναμε μία προβολή προηγούμενη Παρασκευή, αλλά δεν είχαμε μεγάλη προσέλευση και δεν μας ενθαρρύνεται. Θα παρακολουθείτε τα mail σας. Μόλις βλέπετε ότι έχουμε κάποια συνάντηση ή κάποια εκδήλωση, θα έρχεστε αμέσως. Και θα μπορείτε να το χρειάζομαι. Πρέπει να σας πω ότι εγώ από τη φύση μου έτσι κι αλλιώς είμαι τροπαλός άνθρωπος. Δηλαδή τώρα που κάθομαι εδώ, δεν νιώθω και πολύ καλά. Θα κάτσω όμως γιατί χρειάζομαι έναν χώρο να κουμπάρω με τις σημειώσεις μου. Λοιπόν, καταρχάς θα σας συστηθώ. Ονομάζομαι Καλλιόπη Μουλά. Είμαι ψυχολόγος, εκπροσωπώ το Κέντρο Πρόληψης των Εξαρτήσεων Σταθμός και Προαγωγής της Ψυχοκοινωνικής Υγείας. Είμαστε, δράμε εδώ απέναντι στη γωνία και αυτό εδώ το σχολείο είναι αρκετά τυχερό επειδή κάνουμε πολλά πράγματα με τα παιδιά. Είμαστε ένα από τα πάνω από 70 κέντρα πρόληψης που ανήκουν επιστημονικά, έχουν την επιστημονική υποπτία την έχει ο ΟΚΑΝΑ, όμως διοικούμαστε από το διοικητικό μας συμβούλιο, έχει πρόεδρο τον εκάστοτε δήμαρχο των Δήμων Καλυθέας, Μοσχάτου και Ταύρου, γιατί είμαστε ένα κέντρο φτιαγμένο για να εξυπηρετεί τους πολίτες των όμορων, παλιά 3, τώρα στο όνομα 2, Μοσχάτου, Ταύρου και Καλυθέα. Και στο Διοικητικό Συμβούλιο, τα μέλη του, εκτός από τον εκάστοτε δήμαρχο που είναι και πρόεδρος, είναι και η Ένωση Γονέων, εκπρόσωπος της Ένωσης Γονέων και Κηδεμόνων, Δικηγορικό Σύλλογο, το Πάντιο Πανεπιστήμιο, το Χαροκόπιο, πρόσωπος της Βιτανιδίου, γενικά φορείς, τοπικοί φορείς, οι οποίοι έχουν μια σχέση με το σχολείο, το παιδί και τον έφηβο. Παιδιά λένε τι φάση, και λέω και εγώ τι φάση η εφηβεία, τι φάση. Ζώρικη, πολύ ζώρικη φάση η εφηβεία. Η εφηβεία κάνει θόρυβο, λέω εγώ. Ο έφηβος είναι ο θορυβόδης, κάνει θόρυβο. Κάποια στιγμή ήμουν σε μια ομάδα με 14χρονους εφήβους, καλεσμένα από ένα σχολείο και μιλούσαμε για την εφηβεία και για προβλήματα που αφορούν τα παιδιά στην εφηβεία και τους λέμε παιδιά. Όλοι λένε, οι γονείς λένε ότι το παιδί μου είναι στην εφηβεία, οι δάσκαλοι, οι καθηγητές λένε το παιδί μου είναι στην εφηβεία. Τι είναι για εσάς η εφηβεία? Το εσείς λέω πώς το αντιλαμβάνεστε? Και σηκώνεται λοιπόν μια μαθήτρια και λέει νεύρα, νεύρα. Καλησπέρα. Μαθήτρια νεύρα, κυρία νεύρα, κάτι σαν δικλιμακτήριο. Ακριβώς της λέω. Η εφηβεία είναι η αύξηση των ορμονών, είναι η αύξηση των σεξουαλικών ορμονών και η κλιμακτήριος είναι η μείωση.
Γι' αυτό λοιπόν αυτές οι δύο φάσεις στη ζωή του ανθρώπου είναι παράλληλες και είναι πάρα πολύ σημαντική και οριστική αλλαγή στο σώμα και στον ψυχισμό. Αμετάκλητη αλλαγή. Ωστόσο, να ξέρετε ότι πάντα κάθε κρίση είναι μια πρόκληση για μια καινούργια αρχή. Και η εφηβεία είναι ο άνθρωπος ο οποίος καλείται να μπει στην ενήλικη ζωή του. Και αυτό δεν είναι πάντα εύκολο, δεν είναι εύκολο τουλάχιστον για όλους τους εφήβους. Θα σας κάνω μια εισήγηση και μετά να μαζέψετε ό,τι ερωτήματα έχετε στο τέλος, για να μην διακόπτουμε. Να κατανοήσουμε λοιπόν καταρχάς την ψυχοδυναμική της εφηβείας. Η εφηβεία είναι ένα μεταβατικό στάδιο. Όμως δεν είναι το μόνο μεταβατικό στάδιο. Ο άνθρωπος σε όλη του τη ζωή, από τη γέννησή του μέχρι το τέλος αυτής της ζωής, είναι σε μεταβατικά στάδια. Μεταβαίνει πάντα από το ένα στάδιο στο άλλο. Η πρώτη μας μετάβαση είναι η μετάβασή μας στη ζωή, είναι η γέννησή μας. Αυτή είναι η πρώτη μας μετάβαση. Ύστερα έχουμε τη φρεφική ηλικία, ύστερα μεταβαίνουμε στην παιδική ηλικία, από την παιδική ηλικία μεταβαίνουμε στην εφηβική ηλικία, έχουμε την μετάβαση στην ενήλικη ζωή, τη μετάβαση στην μέση ηλικία από τα 40 και μετά, για να μεταβούμε στην τρίτη ηλικία και μετά να μεταβούμε στον παράδεισο. Βλέπετε λοιπόν ότι ο άνθρωπος από την ώρα που γεννιέται μέχρι την ώρα που θα φύγει από αυτήν εδώ τη ζωή, έχει να διανύσει πολλά μεταβατικά στάδια. Και γιατί το λέμε αυτό? Γιατί κάθε στάδιο είναι διαφορετικό από το προηγούμενο. Γιατί διαφοροποιούνται οι ανάγκες μας. Έχουμε άλλες ανάγκες σαν παιδιά, έχουμε άλλες ανάγκες σαν έφηβοι, έχουμε άλλες ανάγκες σαν 20άριδες ή 30άριδες, αλλά και άλλες σαν 40, 50, 60 και πάει λέγοντας. Είμαστε λοιπόν ο άνθρωπος ο οποίος μεταβαίνει και διαφοροποιείται και ξέρετε δεν είμαστε πάντα ο ίδιος άνθρωπος, αλλάζουμε. Γιατί η ζωή, οι εμπειρίες της ζωής κάθε φορά μας αλλάζουν. Γιατί αλλάζουν τον τρόπο που σκεφτόμαστε. Σιγά σιγά για τα κορίτσια μετά τα 8 και για τα αγόρια μετά τα 9. Τα αγόρια έχουν πάντοτε λίγο μια καθυστέρηση ηλικιακή. Πολλές φορές έχουμε δει ότι πολλά κορίτσια στα 8 τους έχουν περίοδους, έρχεται περίοδος. Τα 8 και μετά λοιπόν αρχίζει σιγά σιγά η αφύπνιση. Ξέρετε, εμείς οι άνθρωποι από την ώρα που θα γεννηθούμε, από 0 μέχρι 6, είναι η φάση όπου καταγράφεται μέσα μας ο χαρακτήρας μας. Ο βασικός χαρακτήρας μας δημιουργείται από 0 μέχρι 6. Εκεί θα καταγραφεί μέσα μας αν θα είμαστε χαρούμενοι άνθρωποι, αν θα είμαστε θλιμμένοι, αν θα είμαστε εξωστρεφείς, αν θα είμαστε τσιγκούνιδες, αν θα είμαστε εκφραστικοί. Αυτό όλο καταγράφεται εκεί, μέχρι τα 6. Ύστερα, αφού λοιπόν έχει ολοκληρωθεί η φάση του χαρακτήρα και τα παιδάκια είναι 6 χρονών, αρχίζει λοιπόν το παιδάκι να κοιμίζει μέσα του όλα αυτά. Όταν το παιδί είναι στα 2, δεν λέμε τα φοβερά 2, εκεί όταν το παιδί είναι 2 και 3 χρονών, συνήθως είναι τα παιδιά που λένε συνέχεια όχι, που δεν θέλουν να ακούσουν, που θέλουν να πηγαίνουν μόνα τους, να μην κρατιούνται από το χέρι. Αρχίζει λοιπόν κάτι και γίνεται, έτσι, 2, 3, 4. Όταν λοιπόν φτάνουν στα 6, χάνονται αυτά. Και πολλές φορές λένε οι γονείς, ηρέμησε τώρα το παιδί μου, ήταν στα 4 και στα 5, μας τρέλανε τώρα. Η αλήθεια είναι ότι το παιδί περνάει στη λεγόμενη λανθάνουσα περίοδο της ζωής του. Έτσι το ονομάζουν οι ψυχολόγοι. Λανθάνουσα τι σημαίνει? Πέφτει για ύπνο. Οπότε λοιπόν εκείνο το ζωηρό παιδάκι των 4 και 5 πέφτει για ύπνο, ησυχάζει, ηρεμεί και έτσι μπορούμε να το στείλουμε στο σχολείο γιατί τώρα, έτσι όπως είναι ήρεμο και ήσυχο, μπορεί να μάθει και μπορεί να κοινωνικοποιηθεί. Όταν όμως τελειώσει η παιδική ηλικία, και εκεί γύρω στα 10, αρχίζει λοιπόν το παιδί και
ξυπνάει, είναι σαν να τεντώνεται. Κάνει αυτό, Αρχίζει λοιπόν και ξυπνάει. Και τι έχουμε, 10 με 13 λοιπόν, έχουμε την προεφηβεία. Γιατί όλο το φάσμα της εφηβείας χωρίζεται σε 3 περιόδους. 10 με 13 που έχουμε την προεφηβεία, 14 με 17 που έχουμε το πικ της εφηβείας και το 17 με 19, εκεί 19, 20 μέχρι εκεί, έχουμε την όριμη εφηβεία ή την μετεφηβεία. Στην ουσία, ο έφηβος δεν ολοκληρώνεται στα 18, επειδή βιβλιογραφικά ισχύει ότι στα 18 τελειώνει η εφηβεία. Καλά, ο Έλληνας πάει μέχρι τα 25. Είναι από τα 10 μέχρι τα 13. Είναι η φάση, η ηλικιακή φάση, στην οποία ο έφηβος έχει μια πολύ συγκεκριμένη σκέψη. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι αδυνατεί να κάνει υποθετικές σκέψεις, γι' αυτό και αδυνατεί να συνειδητοποιήσει τυχόν επιπτώσεις από επιλογές που κάνει. Γι' αυτό πολλές φορές θα δείτε ότι σε αυτή την ηλικία μπορεί να λέτε πρέπει παιδί μου και αργότερα στη ζωή σου θα κάνεις αυτό, εκείνο. Δεν μπορεί αυτό να το κατανοήσει, γιατί το 10 με 13 έφηβος είναι προσιλωμένο στο εδώ και τώρα, στο παρόν. Δεν μπορεί να κατανοήσει το μέλλον έτσι όπως εμείς το λέμε. Γιατί εμείς το λέμε, γιατί εμείς το ξέρουμε, γιατί εμείς το έχουμε ζήσει. Όμως το παιδί στα 10 με 13 δεν έχει ζήσει, άρα δεν μπορεί να κατανοήσει αυτό που εμείς θέλουμε να το πούμε. Ψυχολογικά, ο 10 με 13 έφηβος διανύει μια πολύ ερωτική περίοδο και αρχίζει να προβληματίζεται για τις σωματικές του αλλαγές. Σε αυτή τη φάση, οι σχέσεις του είναι με συνομήλικους του ιδίου φύλου. Μπορεί να κοιτάζει κορίτσια ή αγόρια, όμως εδώ μπορεί να νιώθει το ερωτικό ενδιαφέρον, όμως στην πραγματικότητα εδώ δεν συνάπτουν σχέση τα παιδιά. Είναι ακόμα αυτή η ηλικία που λέει και οι μεν και οι δε, λένε τα αγόρια είναι χαζά ή τα κορίτσια είναι χαζά. Τα ξέρετε αυτά, Είναι το 10 με 13. Μπορεί να μου αρέσει, αλλά το ξέρω μόνο εγώ και ίσως ο κολλητός μου ή η κολλητή μου. Δεν υπάρχει ακόμα ανάγκη να το πω στον άλλον. Το ενδιαφέρον λοιπόν είναι πλατωνικό. Ακόμα ο γονιός μπορεί να επηρεάσει τις συμπεριφορές του, γιατί θα δούμε από τα 14 μέχρι τα 17 ποια θέση παίρνει ο γονιός μέσα στον έφηβο. Σε αυτή τη φάση αρχίζουν οι συμπεριφορές πειραματισμού, δηλαδή εδώ ο έφηβος αρχίζει να πειραματίζεται, δηλαδή μπορεί να δοκιμάσει να πιει μπύρα ή κρασί, μπορεί να δοκιμάσει να καπνίσει, ακόμα πειραματίζεται για να εξελιχθεί αυτό, όπως δηλαδή κάνει το πείραμά του εδώ για να το εξελίξει μετά τα 14. Εδώ ο έφηβος αρχίζει να σκέφτεται με υποθέσεις, αλλά και να συνειδητοποιεί τις συνέπειες των πράξεών του. Σταδιακά μπορεί να αναπτύξει την αφηρημένη σκέψη. Είναι ο έφηβος ο οποίος εδώ εξερευνά τα όρια, εδώ θα προσπαθήσει να σπάσει τα όρια και των γονιών, αλλά και των εκπαιδευτικών, και του σχολείου δηλαδή. Είναι εδώ όπου χρειάζεται οι γονείς, αλλά και το σχολείο να βάλουν τα όρια στον έφηβο, και σε λίγο θα πούμε γιατί. Είναι στην αναζήτηση της ταυτότητάς του, εδώ αναζητά για πρώτη φορά ταυτότητα, ξεκινάει να επιδιώκει την αυτονομία του, αρχίζει το πατρικό του σπίτι και οι γονείς που είναι πια πολύ λίγο και πολύ μικρό. Αρχίζουν οι σημαντικοί άνθρωποι στη ζωή του να είναι συνομήλικοι, δεν είναι πια οι γονείς. Οι γονείς περνούν σε δεύτερη μοίρα από τα 14 και μετά. Και εδώ, από τα 14 με 17, έχουμε την ισχυρή αντίδραση του εφήβου στους γονείς. Κοινωνικά, έχει ερωτικό ενδιαφέρον και εδώ πέρα ενδεχομένως ο έφηβος του 14 με 17 θα έχει μια έναρξη
πράγμα που το απευχόμαστε βέβαια, γιατί η αλήθεια είναι ότι στο 14 με 17, ακόμα και αν υπάρχει έντονο βιολογικό ενδιαφέρον, επειδή αυτό το ορίζουν οι ορμόνες, καλό είναι οι έφηβοι να μην συνάπτουν ερωτικές σχέσεις. Γιατί ακόμα δεν έχουν κατανοήσει πράγματα που αφορούν τον εαυτό τους, είναι σε μια φάση που είναι πάρα πολύ ευάλωτη και πληγώνονται πάρα πολύ εύκολα και το σώμα των κοριτσιών ακόμα δεν έχει ολοκληρωθεί. Εγώ που κάνω με ομάδες κυρίως του γυμνασίου και τα λύκεια βέβαια, αν με καλέσουν, θα το κάνω. Σεξουαλική διαπαιδαγώγηση, μιλάω πάντα με τα παιδιά για το πότε πρέπει να έχουν την έναρξη της σεξουαλικότητάς τους. Όμως, πολλές φορές τα παιδιά ξεκινούν σεξουαλική τους δραστηριότητα στα 14 με 17. Εδώ πια έχει κατασταθεί εντελώς η ικανότητα της αφηρημένης σκέψης. Μπορεί να κάνει όνειρα, μπορεί να κάνει σχέδια για το μέλλον του. Έχει την ικανότητα να συνειδητοποιεί τις επιπτώσεις των πράξεών του. Εδώ πια θέλει εντελώς την αυτονομία του και ίσως από εδώ και πέρα έρθει η συμφιλίωση με τους γονείς, γιατί από τα 14 μέχρι τα 17 να ξέρετε ότι ο μεγαλύτερος εχθρός στη ζωή τους είναι ο γονιός και σε λίγο θα σας μιλήσω γι' αυτό. Εδώ λοιπόν από τα 17 και μετά μπορεί να ξαναγυρίσει, να έρθει κοντά στους γονείς. Είναι πια όριμος να κάνει κοινωνικές και ρομαντικές σχέσεις. Εδώ περιορίζονται οι συμπεριφορές υψηλού κινδύνου και εδώ ο στόχος του είναι η απόλυτη ανεξαρτησία, να εντοπίσει μια για πάντα την ταυτότητά του, να αποκτήσει μια θετική εικόνα του εαυτού του, γιατί 14 με 17 δεν είναι καμία εικόνα του εαυτού του, θα το πούμε. Εδώ κάνει πιο λειτουργικές σχέσεις και πιο ρεαλιστικές σχέσεις και με επαγγελματικούς στόχους. Τις περισσότερες φορές μάλλον δεν ξέρουν τι πραγματικά θέλουν. Θέλουν να δημιουργήσουν τη γνωστική τους ταυτότητα, αυτή που θα τους ακολουθεί για πάντα στην ενήλικη ζωή τους. Γι' αυτό ψάχνουν έναν ρόλο που θα περικλείει τη φιλοσοφία τους, να είναι ξεκάθαρος ο ρόλος τους, να είναι δική τους επιλογή, να νιώθουν ότι ανήκουν κάπου και να δεσμευτούν με πάθος, πίστη και αφοσίωση σε αυτό το σκοπό. Γι' αυτό και αναπτύσσουν διάφορα ενδιαφέροντα, φτιάχνουν πρότυπα και μπορούν να ακολουθήσουν και αθλήματα. Η ανεξαρτητοποίηση ακολουθεί τους φίλους. Θέλει να γίνει σαν αυτούς. Ο γονιός δεν είναι πια σημαντικός στη ζωή του. Ο σημαντικός είναι ο φίλος. Θέλει να γίνει σαν αυτούς. Και η ανάγκη του να αυτονομηθεί τον κάνει πολλές φορές να παρασύρεται από άλλους και να εμπλέκεται σε προβλήματα και προβληματικά πεδία, όπως είναι το κάπνισμα, τα ναρκωτικά, το διαδίκτυο, η αισιοδοξία μέχρι τη μαύρη απεσιοδοξία. Εργάζεται με έναν απόλυτο ενθουσιασμό και άλλοτε είναι οκνηρή και απαθής. Αυτή λοιπόν η αναταραχή της ψυχικής ζωής οφείλεται πιθανότητα σε αυτές τις βιοχημικές αλλαγές που συμβαίνουν μέσα του με την αύξηση των ορμονών. Σας θύμισε καθόλου δικό σας έφηβο όλα αυτά, τα βλέπετε. Η εφηβεία λοιπόν είπαμε ότι κάνει θόρυβο, κάνει πολύ μεγάλο θόρυβο και εκφράζεται με έντονες συμπεριφορές. Γιατί η εφηβεία, μην ξεχνάτε ότι είναι η περίοδος σύγκρουσης. Σε αυτή τη φάση της ζωής του, ο έφηβος θα συγκρουστεί με τις επιθυμίες, τα ιδεώδη και τα πρότυπα της παιδικής ηλικίας. Αυτά τελειώνουν με επιστρεπτή. Άλλωστε, μην ξεχνάτε πως όταν ήταν παιδί, τα ιδεώδη ήταν παιδικά, αλλά όμως κάποια από αυτά ήταν των γονιών. Και όταν ήταν μικρά τα παιδιά, ακολουθούσαν μια χαρά τους γονείς. Τα πηγαίνατε το Σαββατοκύριακο όπου θέλατε. Όταν όμως γίνεται έφηβος, ο έφηβος πάνω να ακολουθεί τους γονείς. Γιατί τους βαριέται. Είναι ανάμεσα
ανάμεσα στην οικογένεια και στο σχολείο. Γιατί ο έφηβος δεν είναι πια μόνο στην οικογένεια, τη μισή μέρα είναι στο σχολείο του. Και έχουμε λοιπόν από τη μία μεριά το σχολείο, το οποίο δεν κατανοεί πάντα τον έφηβο. Και από την άλλη έχουμε την οικογένεια, η οποία επίσης δεν κατανοεί πάντα τον έφηβο. Και τι έχουμε? Έχουμε λοιπόν και τα δύο μέρη, οι οποίοι συνήθως είναι με το δάχτυλο έτσι στον έφηβο. Είναι δηλαδή απέναντι στον έφηβο. Και ο έφηβος είναι ανάμεσα της εκπαίδευσης και της οικογένειας, κάπως έτσι. Συνθλίβεται. Γιατί οι μεγάλοι ενήλικοι δεν μπορούν να κατανοήσουν πώς νιώθει ο έφηβος. Δεν μπορούν να κατανοήσουν όλα αυτά που σας είπα. Δεν μπορούν να κατανοήσουν όλες αυτές τις βιοχημικές αλλαγές που συμβαίνουν μέσα στο σώμα του και το κάνουν να συμπεριφέρεται όπως συμπεριφέρεται. Γιατί ο έφηβος στην πραγματικότητα θέλει κάτι να πει, αλλά δεν ξέρει τι. Θέλει να το πει, θέλει να το εκφράσει, αλλά δεν ξέρει πώς. Και έχουμε λοιπόν και το σχολείο και τους γονείς στο σπίτι, οι οποίοι δυσκολεύονται πολλές φορές να κατανοήσουν τον έφηβο. Δυσκολεύονται γιατί το μυστικό ποιο είναι? Να μπορούμε να είμαστε δίπλα στον έφηβο. Ο έφηβος μπορεί να εμπιστευτεί τους ενήλικες όταν νιώθει ότι δεν τον κρίνουν για τις επιλογές του, δεν κρίνεται για αυτό που είναι, αλλά ότι ο ενήλικας είναι εκεί για να τον βοηθήσει, καταρχάς για να τον κατανοήσει και μόνο όταν τον κατανοήσει μπορεί να τον βοηθήσει. Αλλά όμως συνήθως οι ενήλικοι τι κάνουν? Πολλές φορές όταν έρχονται γονείς να με βρουν στο κέντρο να κουβεντιάσουμε προβληματικές συμπεριφορές των παιδιών και όταν τους λέω, το κουβεντιάσατε αυτό με το παιδί σας? Λέει, ναι, του είπα. Εγώ λέω, σας είπα αν του είπατε, γιατί συνήθως ο γονιός τι κάνει? Κρατάει μονόλογο. Και λέει, και συνήθως ο γονιός συνομιλεί με το παιδί του με 4 λέξεις. Φάει, δίσου, διάβασε, κοιμήσου. Αυτά λέει ο γονιός στον έφηβο. Όμως ο έφηβος έχει άλλες ανάγκες. Άλλα θέλει ο γονιός, άλλες ανάγκες έχει ο έφηβος. Άρα λοιπόν ο έφηβος, όταν καταλαβαίνει ότι ο ενήλικας δεν τον κατανοεί, δεν θα τον ακούσει. Όσο και να λέει ο γονιός, που συνήθως ο γονιός αρχίζει έναν μονόλογο χωρίς να σταματάει, και να ξέρετε ότι το μήνυμα δεν περνάει ποτέ απέναντι όταν κρατάτε μεγάλο μονόλογο. Αν θέλετε να στείλετε ένα μήνυμα απέναντι, το μήνυμα θα είναι μικρό, κοντό, σύντομο, τελεία. Θα μιλήσουμε για τα επιμέρους θέματα που αφορούν την εφηβεία, όπως πώς θα κάνω τον έφηβο να με ακούσει, πώς θα ακούσω τον έφηβο για να με ακούσει και εκείνος. Αυτός είναι ο στόχος του σεμιναρίου. Αν όμως ενδιαφέρεστε και θέλετε πραγματικά να κουβεντιάσουμε περισσότερο για την εφηβεία, έχω εδώ πέρα μια λίστα, μπορεί να φέρει μια γύρα. Γράψτε μου τα ονόματά σας και στον επόμενο κύκλο που θα ξεκινήσει μετά τις γιορτές, κατά τα τέλη του Ιανουαρίου, γράψτε μου το όνομά σας και ένα σας τηλέφωνο και εγώ θα σας συμπεριλάβω στο καινούργιο κύκλο. Να σας δώσω το πιστολιό. Θα σας συμπεριλάβω λοιπόν στο νέο κύκλο, στο επόμενο κύκλο που αφορά σεμινάρια για γονείς που έχουν παιδιά. Σας συγχαρώ που συμμετέχετε σε σχολές γονέων. Αυτό είναι ένα ενδιαφέρον. Καταλαβαίνουμε όλοι μας ότι πρέπει να κάνουμε κάτι περισσότερο για να πλησιάσουμε τα παιδιά μας, για να ακούσουμε τα παιδιά μας. Δεν το άκουσα από την Πόπη αυτό, θα πω μετά στη συνέχεια που το λέω εγώ ως δήμαρχος. Καταρχήν να σας πω ότι είμαι και εγώ μέλος του κλαμπ. Έχω 2 εφήβους, τα 2 από τα 3 μου παιδιά είναι στην εφηβεία, οπότε με περιέγραψε τη ζωή μου σπίτι η Πόπεν και θεωρώ ότι σαν μπαμπάς είμαι αρκετά κοντά, ειδικά στο μεγάλο, δεν ξέρω πώς σημαίνει αυτό, 3 αγόρια έχω. Τώρα, εγώ δεν θέλω να πω γενικότερες κουβέντες για το θέμα, θα ξεκινήσω από αυτό που έπιασε ο Διευθυντής. Οι αρμοδιότητες της αυτοδιοίκησης είναι ουσιαστικά η συντήρηση των σχολείων. Εμείς δεν έχουμε αρμοδιότητα και παρέμβαση στο εκπαιδευτικό έργο. Διεκδικούμε να έχουμε, γιατί σε πολλά σημεία σε προηγούμενες χώρες η αυτοδιοίκηση έχει
ρόλο ακόμη και στο εκπαιδευτικό πρόγραμμα. Μπορεί να υπάρχουν τοπικές αναπτυξιακές ιδιαιτερότητες που πρέπει να μεταβάλλεται ακόμη και το ορολόγιο πρόγραμμα. Δυστυχώς δεν σημαίνει αυτό, άρα λοιπόν τυπικά περιοριζόμαστε σε αυτό που είπε ο Διευθυντής και τη συντήρηση του σχολείου. Όμως εμείς δεν καθόμαστε στα αυγά μας. Υπάρχει ο σταθμός ο οποίος είναι ακριβώς στην πρόληψη ουσιαστικά. Έχουμε μια εξαιρετική συνεργασία με την ΠΟΠ. Συμμετέχουμε στο Διοικητικό Συμβούλιο για την ακρίβεια, για να ξέρετε πότε πρόεδρος είναι ο Δήμαρχος Μοσχάτου. Ωραία, ο Δήμαρχος Καλυθέας, οπότε θα μου επιτρέψει να πω ότι πρώτη φορά έχω γνωριστεί πριν από 20 χρόνια, χωρίς να με καν ήμουν δημοτικός σύμβουλος, με άλλη πρωτοβουλία είχα πάρει για τα ναρκωτικά και όχι ως δήμαρχος. Άρα υπάρχει ένας πολύ σημαντικός φορέας και χαίρομαι, διευθυντά μου, που εδώ στο σχολείο και εσείς μαζί όλοι τον αξιοποιείτε. Εγώ επιγραμματικά να πω ότι ο Δήμος έχει και άλλες διεξόδους σε θέματα με εφήβους. Υπάρχει το Συμβουλευτικό Κέντρο Οικογένειας, μοναδικός θεσμός, δεν θα τον βρείτε σε κανέναν άλλο Δήμο, ο οποίος μάλιστα είναι χρηματοδότης πόρων του Δήμου Καλυθέας, έχει μεγάλη ειδίκευση στην πρωτοβάθμια, αλλά μπορεί να συνεισφέρει και στη δευτεροβάθμια ή στη χειρότερη να παραπέμψει. Έχουμε τις κοινωνικές υπηρεσίες που βεβαίως και μπορούμε να δεχτούμε οποιοδήποτε αίτημα θέλετε και είτε να το αντιμετωπίσουμε είτε να το παραπέμψουμε επίσης. Αλλά έχουμε τον σχολικό επαγγελματικό, δεν θα πω όλες τις δράσεις του Δήμου, θα πω άλλες δύο. Το σχολικό επαγγελματικό προσανατολισμό που έγινε πρόσφατα, δεν ξέρω πόσοι από εσάς έχετε παιδιά στην τρίτη ηλικίου, το οποίο μάλλον δεν το είπα σωστά, έγινε η ημέρα καριέρας που φέραμε επί 3 μέρες όλα τα ανώτατα εκπαιδευτικά ιδρύματα και τις σχολές για να ακούσουν τα παιδιά πριν τη συμπλήρωση του μηχανογραφικού τι προγράμματα σπουδών έχουν για να πάρουν μια σωστή απόφαση. Έχουμε συγκεκριμένο πρόγραμμα επαγγελματικού προσανατολισμού από το 2014 τουλάχιστον, ξέρω εγώ. Έτσι. Από τότε... Και φέραμε και τη Σιβητανίδιο από τότε την τρίτη μέρα. Δεν είναι ώρα να πολιτικολογήσω, άστο. Λοιπόν, δεν τα λέμε κατάλαβα. thank you, διευθυντά μου. Thank you, διευθυντά μου. Χαιρόμαστε. Μην μείνετε εκεί. Αν υπάρχουν ζητήματα, μπορείτε να το δείτε με τα παιδιά, γιατί έχουμε το ερωτηματολόγιο του επαγγελματικού προσανατολισμού που μπορούν από το ερωτηματολόγιο να βρουν τις κλήσεις τους. Και θα κλείσω με το μαθητικό φεστιβάλ. Δεν ανακαλύπτω την Αμερική, υπάρχει εδώ και πολλά χρόνια. Απλά θα πω, και πω πει αυτό αφορά εσένα, ότι κάθε φορά που χαιρετίζω, λέω ότι είναι ένας θεσμός που εκφράζονται τα παιδιά μας και γι' αυτό πρέπει εμείς να τα ακούμε. Εμείς, και όταν λέω εμείς, εννοώ οι γονείς, το σχολείο, που δεν είμαστε όπως το 70 οι μοναδικοί φορείς κοινωνικοποίησης, είναι πολύ περισσότεροι οι φορείς, πολύ περισσότερα τα ερεθίσματα, ο Δήμος, οι άλλοι φορείς, όσοι έχουν σχέση με τη διαμόρφωση προσωπικότητας του παιδιού. Εγώ λοιπόν πιστεύω ότι σε αυτό το θεσμό πρέπει να δίνεται και από τα σχολεία που εκείνα προετοιμάζουν τις παραγωγές, να δίνεται, νομίζω, με το έναυσμα της έκφρασης. Πρέπει τα παιδιά να εκφράζονται και όλοι εμείς να τα ακούμε. Σας ευχαριστώ που συμμετέχετε. Ευχαριστούμε την υπόλοιπη ολιγομελή ομάδα του σταθμού που όμως κάνει πολύ μεγάλες προσπάθειες. Αγαπητοί φίλοι και φίλες, άλλη μια εκπομπή έφτασε στο τέλος της. Στη συνέχεια θα ακολουθήσει ένα βίντεο slide από φωτογραφίες με την εσπερίδα την οποία είδαμε. Ως την επόμενη εκπομπή μας να θυμάστε να είστε όλοι και όλες καλά. Γεια σας!